Γράφεις. Ναι. Αυτά μπορεί να πας μέσα στην ειδική. Όχι ρε, αγωνιζόμενοι είναι, απλά μαζεύσαν και ελιές. Πέτρη λοιπόν, εδώ είμαστε. Δεξιά εδώ θα πάμε. Πού Ναι. δείχνει? Εδώ φεύγεις ευθεία, ναι. Αμιζέτε. Θα έρθουν όλοι πίσω. Ναι, όντως. Βρες τη βρύση. Κοίτα, πώς είσαι ωραία, εντάξει, πιο κάτω είναι. Πώς τρικάρεις να τους πάρεις από πάνω, αλλά δεν πες. Σου πω εγώ που έχει ειδική. Έχει ειδική, καλά λες. Στο Προσήλιο, ανέβασμα Προσήλιο. Και είναι 8 χιλιόμετρα ειδική. Θα έχει ειδική εκεί. Για σου πω, είναι διπλή. Πέρσι, θυμάμαι εδώ πέρα. Και είναι διπλή, φίλε. Γιατί είναι 8 και μετά 5. Είναι μια μεγάλη πρώτη και μια μικρή δεύτερη. Ξέρεις πως σε 8 χιλιόμετρα, σε 1 χιλιόμετρο θα πέφτουμε στην ειδική. Στρίβουμε για Προσήλιο. Μα είναι δυνατόν τώρα να... Άντε, και το γαμάτο ποιο θα είναι? Να είναι μπροστά μας μέχρι την ειδική. Εδώ θα Και να μπουν και στην ειδική μέσα. Ναι, αυτό σου λέω, και στην ειδική. Εμείς δεξιά εδώ άμα έχει. Δεν έχει. Πού πάμε? Αυλό πορτάκι. Πέτρινη μάντρα βρύση. Να, εδώ πάμε, δεξιά και αυτή η μαλάκα. Όχι. Πού είναι η βρύση? Νάτι, ωραίος, δεξιά, φύγε. Στα 300 μέτρα σπαστά δεξιά. Και από απέναντί μας θα είναι εκκλησία. Ωραίος. Περίμενε, περίμενε. Φεύγεις. Μαύρα. Ταμπούρο. Εδώ δεξιά. Ανεβαίνεις και είναι ειδική στάντα. Δεξιά. Έχει. Ναι. Α, όχι. Εδώ ναι, προχωράς. Δεν είναι ακόμα δεξιά. Θα δούμε την εκκλησία και θα ανεβούμε δεξιά. Στα 320 μέτρα. 51, ωραία, εντάξει, 51 κάτι. Εδώ είναι κάπου τώρα η εκκλησία. 51 λέει το οδόμα, 51-160. Όπα, για κάτσε. Δεξιά τώρα. Εδώ λογικά δεξιά. Ναι, προς Ιερά Μονή Προσήλιο. Και εδώ είναι ειδική, φιλαράκι. Καλά είσαι. Λοιπόν, ένδειξε οδομέτρο 51-57. 51-57. 51-57. Και είναι διπλή αυτήν. Είναι σιτό, ναι. Λοιπόν, 8,77. Μπες, ναι. Πορτοκαλί γιατί? Μάνο, 44 εκκινήσαντες, ο Βλισμάς εγκατέλειψε. Παιδιά, σε ένα λεπτό φεύγουμε. Ναι, δώσ' μας τα χαρτάκια όμως. Λοιπόν, 557 η πρώτη, 577 η πρώτη. 5. 77. 77. Η πρώτη. 9 και 37. 9 και 37. Ναι. Ξέρουμε ότι θα είναι πέφτει. Τώρα το κυκλώσει εκεί πέρα. Και 563 η δεύτερη. 563 η δεύτερη. 9 και 23. 30. 9 και 23. Αυτό το γράφω στο δεύτερο. Και είναι. Όπα, για τις κατηγορίες. Τι κατηγορία είμαστε? Άρα, εντάξει, είμαστε 577. 9,37, ναι, άστο. 5, 4, 3, 2, 1. Ωραίος. Λοιπόν, ένδειξη οδομέτρου για το τέλος είναι 7.800 μέτρα. Θα δεις 58, 59, 51, 57, 51,57. Τι κάνει? 51,57. Εδώ είναι φίλε. Εδώ είναι εκεί.
Συν 7,8. 59-37 τελειώνει η δική, έχουμε 9 λεπτά. 59-37 τελειώνει η δική. 59-37. Ωραία, 59-37 στο οδόμετρο τελειώνει η δική. 8. Έχεις 7 χιλιόμετρα και έχεις 8 λεπτά. Αλλά είναι στενή. Είναι γρήγορη σαν την άλλη. Πρόσεξε τον μπάρμπα. Έχουμε και ένα τέτοιο. Απέναντι τίποτα δεν έρχεται. Τίποτα. Έχεις αριστερή φουρκέτα. Ανέβασέ το. Κουψίματα το πουλάκι. Κόψε το. Ανέβασέ το με Δευτέρα. Έχεις 7.55. 52-93 έλπιες. Έχεις 7 χιλιόμετρα, έχεις 7,5 λεπτά. Κοίτα. Φύγε, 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 φύγε. Είναι γρήγορη, Δευτέρα. Τίποτα πάνω, τίποτα πάνω, φύγε. Αλλά κοίτα τι κατηγορία είμαστε. Ναι ρε, ναι, στο R, εντάξει, 5.77. Πρώτο, αυτό που μου είπες. Γιατί οι άλλοι είναι πιο γρήγοροι. Ναι. 10 δευτερόλεπτα. Αρχίδια. Έχεις 6,5 λεπτά και 6,5 χιλιόμετρα. Θα φτάσουμε 1,5 λεπτό νωρίτερα πάλι, όπως την άλλη, άμα το πάμε έτσι. 49-55. Τίποτα, φουρκέτα δεξιά, τίποτα, ανέβα. Δεν έχουμε το λίπα μέσα. 5.42 για 5 χιλιόμετρα. Για 37 στο δόμετρο, λίγη ειδική, 6.54, 5 χιλιόμετρα, 5,5 λεπτά. Βγαίνεις απέναντι, είσαι καθαρός, ανοιχτή αριστερή. Με τρίτη βγαίνει. Κλειστή αριστερή όμως. Βγαίνει με τρίτη, άστα. Είσαι καθαρός από απέναντι, μακριά. Να την κατεβάσει το λάθη. Ναι, είσαι καθαρός απέναντι. Δεξιά ανοιχτή, ευθεία και αριστερά κλειστή. Έχεις 4.40 για 4 χιλιόμετρα.
για 3,5 χιλιόμετρα. Είναι τόσο λεφτά. Ειδική, τι θέλει, σκαλιά με τα αυτούλια. Δώσε. Το πέρμα τώρα. Εντάξει, ανεβαίνει, άστο. Δεν ξέρω. Έχεις 2 χιλιόμετρα, 3 λεπτά. Χαλαρά. Σου κάτσε απέναντι. Όχι. Δεν πρέπει να φτάνει η ειδική απέναντι. 3 λεπτά, μπορεί να φτάνει η ειδική απέναντι. Σου πω τώρα. Φτάνει η ειδική απέναντι. Το θυμάμαι. Φτάνει. Ναι. Και έφερε μας. Ναι. Δεξιά για προσήλιο. Ανέβα. Δεν έχουμε, είπαμε, του λείπα. Έχεις 2,43 για ούτε 2 λεπτά, ούτε 2 χιλιόμετρα. 1,800. Πού είναι? Ανεβαίνει πάνω. Δεν είναι πάνω. Και έχεις 2,20. Ψώνει. 7,21, 59, 37. Έχεις ψέματα, 2 χιλιόμετρα, 2 λεπτά. Εντάξει. Ψώνει, φίλε, και φτωχό μείγμα, γι' αυτό δεν τραβάει τα μάτια. Ναι, πόσο. Δώσου λίγο το καρμπλαντέρ. Κοίτα ευθεία τώρα το στριγκάρι. 1,40. Κόψε αριστερά. 1,5. Ένα 20. Ένα 15. Και έχεις 1 χιλιόμετρο. Δευτερόλεπτο. Ωραίος. Κόψε, ωραίος. Μπες. Δεν βλέπω το στριγκάρι όμως. Έχει δεξιά κλειστή. 39 δευτερόλεπτα. Κατέβασε. Τρίτη. Πάτα το. Δώσ' το. 30 δευτερόλεπτα. Ναι, φτάνω. 500 μέτρα είναι λογικά, είναι μετά τη στροφή. 20 δευτερόλεπτα. Κλείσει την αριστερή, κλείστο. Όχι ρε πούστη. Δευτέρα, δώστε το, περίμενε, 13, 11, 10, 9, δώσ' το, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Δώσ' το. Περάσαμε λίγο χάσαμε. Κόψε. Σωστά. Τσίμα μαλάκα. Μας ήρθε και ο άλλος στη στροφή ρε μαλάκα. Μαλάκα, αφού το έκλεισε όλη η διαδρομή μετά.